Καλημέρα σας. Σεβασμιότατε Μητροπολίτη Παροναξίας, κύριε Καλίνικε και σεβαστά μέλη της εκκλησιαστικής κοινότητας, κυρία Αντιπεριφερειάρχη, κύριε Έπαρχε, κύριε Δήμαρχε και εκλεκτοί νεοεκλογέντες, κυρία Διοικήτρια του Νοσοκομείου, αγαπητές συνδημότισσες και συνδημότες μας. Σας καλωσορίζουμε σε αυτή τη σεμνή τελετή χαράς, μία ημέρα γιορτής για τη δημοκρατία, πολύ σημαντική για το Δήμο μας και τη Δημοτική Αρχή. Με τη διενέργεια των δημοτικών εκλογών της 8ης Οκτωβρίου αναδείχθηκαν και επικυρώθηκαν οι νέες αρχές διοίκησης των Δήμων της χώρας. Η νομοθεσία επιβάλλει στα πρόσωπα που αποδέχτηκαν στα αιρετά αξιώματα και δεν αποποιούνται την εκλογή τους να εγκαθίστανται και να αναλαμβάνουν τα καθήκοντά τους ευθύς με την έναρξη της θητείας τους, δηλαδή την 1η Ιανουαρίου του 2024. Η θητεία των Δημοτικών Αρχών είναι πλέον πενταετής, ήδη έως και την 31η Δεκεμβρίου του 2028. Ως απαραίτητη προϋπόθεση, σύμφωνα με την κείμενη νομοθεσία για την ανάληψη καθηκόντων, είναι η προηγούμενη ορκομοσία των εκλεγέντων, με την οποία δεσμεύονται να διοικήσουν το Δήμο σύμφωνα με το Σύνταγμα και τους νόμους. Η υπόχρεη ορκομοσία και στην υπογραφή του σχετικού πρωτοκόλλου, προκειμένου να αναλάβουν καθήκοντα, είναι ο Δήμαρχος, η τακτική Δημοτική Σύμβουλη, η τακτική Σύμβουλη των Δημοτικών Κοινοτήτων, οι πρόεδροι των Δημοτικών Κοινοτήτων, όπως όλοι αυτοί αναφέρονται στην απόφαση ανακήρυξης του Πολυμελούς Πρωτοδικείου. Ο όρκος αναφέρεται στο άρθρο 37 του νόμου 4804 του 2021 και αφορά στη σύνομη και ενάρετη άσκηση των καθηκόντων τους. Παρακαλώ τον Σεβασμιότατο Μητροπολίτη Παροναξίας κύριο Καλίνικο για την έναρξη της διαδικασίας. Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νικαίοι και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ευλογητός η Χριστέ ο Θεός ημών, ο πανσόφους τους αλής αναδείξας, καταπέμψας αυτής το πνεύμα το Αγίο και δι' αυτό την οικουμένην σαγηνεύσας φιλάνθρωπε δόξασι. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Θεοτό και Παρθένε των χειρών έργα κατεύθυνο και συγχώρηση των δεσμάτων μονέτησε εν το ψάλινημα των αγγέλων των ύμνων. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. Κύριος, κρατέωμα το λαό αυτού. Σώσον το λαό σου και ευλόγησον την κληρονομία σου. Σοφία. Πράξεων των Αποστόλων το ανάγνωσμα. Πρόσχομαι. Εν τες ημέρες εκείνες, πέμψας ο Παύλος, υπό ομιλή του εις Έφεσον, μετακαλέσατο τους πρεσβυτέρους Εκκλησίας, ως δε παρεγένοντο προς αυτόν, είπεν αυτοίς, ημείς επίσταστε από πρώτης ημέρας, αφής επέμεινη στην Ασία, ως με θυμόν το πάντα χρόνων εγενόμενοι, δουλεύον το Κυρίο με τα πας ταπεινοφροσύνης, και τα νυν παρατίθεμε ημάς αδελφοί το Θεό, και το λόγο της χάριτος αυτού, το δυναμένο οικοδομήσε και του νημήν κληρονομία, εν της υγιασμένης πάση, Αργυρίου ή χρυσίου ηματισμού, ουδενός επεθύμησα, αυτοί γινώσκεται ότι τες χρίες μου και τις ούσι μετεμού επιρέτησαν εχείρες άφε. Πάντα υπέδειξα ημί, ότι ούτω κοπιώντας, δι' αντιλαμβάνεστε τον ασθενούντο, μνημονεύετε το λόγο του Κυρίου Ιησού, ότι αυτός είπε, μακάριον εστί, μάλλον διδώνε ή λαμβάνει. Ειρήνη μην και ημίν. Αλληλούια, αλληλούια, αλληλούια. Σοφία ορθή ακούς
ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου. Ειρήνη πάση. Και το πνεύμα σου. Εκ του κατά Ματθαίον Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα. Πρόσχομαι. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Το καιρό εκείνο προσκαλεσάμενος ο Ιησούς μαθητάς αυτού είπεν αυτής, είδατε ότι οι άρχοντες των εθνών κατακυριεύουσιν αυτόν και οι μεγάλοι κατεξουσιάουσιν αυτόν. Ούχ ούτως έστε εν ημίν, αλλώς αν θέλει εν ημίν μέγας γενέστε, έστε ημών διάκονος, και ως εάν θέλει εν ημίν είναι πρώτος, έστε ημών δούλος. Όσπερ ο Υιός του ανθρώπου ουκ ήλθε διακονηθήνε, αλλά διακονήσε και δούνε την ψυχήν αυτού λύτρων αντιπολών. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Εν ειρήνη του Κυρίου δεηθούμε. Κύριε ελέησον. Εν της άνωθεν ειρήνης και σωτηρίας του ψυχών ημών του Κυρίου δεηθούμε. Κύριε Εν της ελέησον. ειρήνης του παντός κόσμου ευσταθίας των Αγίων του Θεού Εκκλησιών και της των πάντων ενώσεως του Κυρίου δεηθούμε. Κύριε ελέησον. Εν του Πατρός και Αρχιεπισκόπου ημών Καλλινίκου. Πολλά έτη δέσποτα. Τίμιο Πρεσβυτερίου της Χριστοδιακονίας παντός πλήρου και του λαού του Κυρίου δεηθούμε. Κύριε ελέησον. Εν του ευσεβούς ημών έθνους, πάσης αρχής και εξουσίας εν το κράτη ημών και του καταξηράν θάλασσαν και αέρα φιλοχρήστου ημών στρατού και των σωμάτων ασφαλείας της πατρίδος ημών του Κυρίου δεηθούμε. Κύριε ελέησον. Υπερ πάσης αρχής και εξουσίας εν το κράτη ημών και εν την ίσο ταύτη και υπέρ του ευοδοθήνε αυτάς εν της υπέρ του ευσεβούς λαού έργης αυτών του Κυρίου δεηθούμε. Κύριε Εν ελέησον. του αγιαστήρε το είδωρ τούτο, τη δυνάμει και ενεργεία και επιφυτίση του Αγίου Πνεύματος του Κυρίου δεηθούμε. Κύριε ελέησον. Έτωρες την εμάς από πάσης λήψεως, οργής κινδύνου και ανάγκης του Κυρίου δεηθούμε. Κύριε ελέησον. Λαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός, συγχάρητη. Κύριε ελέησον. Στον Αγία Σαχράντη πρευλογημένης εν δόξου, της πενσιμών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας, με τα πάντα των Αγίων μνημονεύσαντες, εαυτούς και αλλήλους και πάσα τη ζωή ημών, Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Κύριε. Ότι πρέπει η πάσα δόξα, τιμή και προσκύνησης, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κυρίου δεηθούμε. Κύριε ελέησον. Ο Θεός ημών το πικρόν Ευνοησέως, το λαός γλυκή μεταποίησας και τα βλαβερά ύδατα επί Ελισαίου θάλτη θεραπεύσας και τα Ιορδάνη αλήθερα γιά σας διαχράντους επιφανία, αυτός και εν δέσποτα γέσον το είδωρ τούτο. Τη δυνάμει και ενεργεία και φοιτήση του Αγίου σου Πνεύματος και πίσω αυτό γενέστε πάσης αριωμένης και της μεταλαμβάνσου εξ αυτού, ευλογίας πηγήν ιατρία παθών, αγιασμών οίκων πάσης επιβουλής ορατής και οράτου λεξιτήρων. Ότι σών το κράτος και σου εστιν η βασιλεία και δύναμις και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ειρήνη πάση. Και το πνεύμα σου. Πάσιμον του Κυρίου κλείνουμε. Συ, Κύριε. Κλείνω, Κύριε, το όσου και πάκουσον ημών, ον Ιορδάνη βαπτιστήν εγκαταλεξάμενος και αγιάσας τα ύδατα και ευλόγησον πάντα ημάς. Τους δια της κλήσεως του εαυτόν αυχαίρον σημαίνοντας το της δουλείας πρόσχημα. Και καταξίωσεν ημάς εμπληστήνε του αγιασμού σου, δια της του ύδατος του μεταλήψεώς του κερατισμού, και γενέστε εμήν, Κύριε, εις υγείαν ψυχήστε και σώματος. Σιγάρι ο αγιασμός των ψυχών και των σωμάτων ημών, και εσύ και δόξαν και ευχαριστία και προσκύνησιν αναπέμπομεν, συ τον άρχος Πατρί, και το Παναγίο και αγαθό και ζωοποιός πνεύμα την είναι και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Σώσον, Κύριε, των λαών σου και ευλογήσον την κληρονομίαν σου. Νίκας της ευσεβέση κατ' εναντίον δωρούμενος
και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Σώσον, Κύριε, των λαών σου, ευλογήσον την κληρονομία σου, νίκας της ευσεβεύση, κατεναντίον δωρούμενος, και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Σώσον, Κύριε, των λαών σου, και ευλογήσον την κληρονομία σου, νίκας της ευσεβεύση, κατεναντίον δωρούμενος, και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Τόσο δωρεόν αξίωση μας πίσω Θεότο και Παρθένε, παρορώσα τα πλημετήματα ημών και παρέχουσι άματα της επιστηλαμβάνουσι την ευλογία σου άχραντε. Του Κυρίου δεηθώ. Κύριε δεησόν. Ευλογητός η Κύριε ο Θεός ο Δημιουργός και κτίστης του παντός, ο προνοητής και συντηρητής πάσης κτίσεως, το γάρ λόγο σου οι ουρανοί εστερεώθησαν και το πνεύμα του στόματός σου, πάσα η δύναμη αυτών σύ, ανοίγει στη χείρα σου και εμπιπλάς, πάσαν ψυχήν ευδοκίας και δίδος τη πάση πνοήν και ζωήν και τα πάντα, ευλογητός και εκδοδοξασμένος σώνας των αιώνων. Όθεν, προσέ, Κύριε Παντοκράτορ, εκχέωμεν σήμερον τας καρδίας ημών, ότι πολλών παθημάτων άθλησιν, αυτό έχει κολλήσει, υπομείναντες εν τις πρώτερων ημέρες, εν τη δυνάμει και τη φιλανθρωπία, ήχθημεν, σόι και διεφυλάχθημεν στον παρόντα χρόνων. Ευχαριστούμε εσύ, Πάτερ αγαθέ, ότι ιερίσου εμάς εκ κρίματος δικαιοσύνης ξεχθρών δυνατών και οργήλων. Και είδεν ειν πάσα ειν χώρα εν έδωκας, της πατράς θυμών της κατάσχεσης να αποκαθίσταται εις το πρώτερο. Και πόλεις ας καθήλων ανακαινίζους και αγροί. Ήψωσας γαρ εκλεκτούς εκ του λαού σου, Κύριε, και έδωκας πάλιν άρχοντας ημίν, εις το άρχιν και κρίνην αναμέσων του λαού, διόπερι περ τούτων δεόμεθά σου, άρχον της ειρήνης και δικαιοσύνης κριτά, σοι έδωκας ημίν άρχοντας, κατά την καρδίαν ημών, αυτός δε και δός αυτής άρχιν μετεπιστήμης, ότι χαλεπού του ιδένε άρχεστε χαλεπότερον εστί το άρχιν ανθρώπων. Κατάκτησον αυτούς, κατάστησον αυτούς, διακόνους στο αγαθόν, τα σοδού σου γνώρισον αυτής και τα στρίβους σου δίδαξον αυτούς και οδήγησον αυτούς εις την αλήθειάν σου ή να πορευθώσιν εν ακακία και στώσιν ευθύνη. Διακονισάτωσαν και ου διακονηθήτωσαν, ουκ άρξουσι ούτι εν ημίν, αλλά σοι άρξεις ημών δι' αυτόν ότι πάσα αρχή και εξουσία από σου τέτακτε και κουκέ στην εξουσία ημί υπό σου, Κύριε. Ναι ο Θεός, ο σωτήρ ημών, επάκουσον ημών εν το έρην ημάς, χείρας και καρδίαν επισέ και πλήρωσον ημών τα αιτήματα. Ότι σοι αποκαθιστών την κληρονομίαν ημών και στη δόξα αναπέμπω το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την οικαίη και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Θα παρακαλούσα να έρθετε πάνω εκεί, όσοι είστε. Όλοι εκλεγμένοι για τον κόμμα, όλοι εκλεγέντες, να ανεβείτε παρακαλώ πάνω.
κύριος Δήμαρχος επί του Ευαγγελίου και οι λοιποί ο ένας με τον άλλο ή ψώνοντες, όσοι επιθυμείτε, στη Μοσταφού τη δεξιά χείρα. Έχει χώρο, μεγάλη εδώ. Η σκηνή είναι πολύ μεγάλη, μπορείτε να τη δείτε. Δεν πιστεύω να... Παρακαλώ, θα επαναλαμβάνετε τμηματικά. Όλοι μαζί. Εντάξει, για σπιά και από κάτω. Όλοι μαζί θα επαναλαμβάνετε όπως σας τα διαβάζω. Ορκίζομαι να είμαι πιστός στην πατρίδα, να υπακούω στο Σύνταγμα και στους νόμους του κράτους και να εκπληρώνω τίμια και ευσυνείδητα τα καθήκοντά μου. Να ζήσετε. Δόξα σοι Χριστέ ο Θεός, ελπίσιμον δόξας. Και Άγιε Σώνος του να μην κυριλέσου, δεσποτά, Άγιε, ευλόγησο. Ο Αναστάς εκ νεκρών, Χριστός αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες Παναχράντου και Παναμόμου, Αγίας Αυτομητρός, δυνάμει τιμίου και ζωοποιού Σταυρού, προστασίες των τιμίων Ον δεσπότην και αρχιερέα ημών, Κύριε, φυλάτε εις πολλά Δήμου του Αγιορείτου και Νικολάου Πλάνα του δεσπότα, Αρσενίου και εις πολλά έτη δεσπότα, και δικαιών θα πατώνουν και δικαιών θα πατώνουν Φανίλ και Διονυσίου Αρχιεπισκόπου Αιγίου του Ενεγίνου Θαυματρού και πάντων των Αγίων ελέησης και σώσεις εμάς ο αγαθός και φιλάνθρωπος. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Διευχών του Αγίου Δεσπότη ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. αμήν. Εύχομαι μέσα από την καρδιά μου σε όλους σας, με επικεφαλή στον κύριο Δήμαρχο, τους Δημοτικούς Συμβούλους, τους τοπικούς συμβούλους των τοπικών συμβουλίων, τα μέλη, όλους τους εκλεγέντες, σε όλους τους εκλεγέντες και σήμερα ορκιστέντες, ο Θεός να δίνει δύναμη, υγεία, να πραγματοποιείτε τα δύσκολα και πολυεύθυνα καθήκοντά σας, επωφελία και προόδο του αξιακού λαού. Να ζήσετε, να έχετε υγεία και κάθε καλό. Άξιοι. Ένα άλλο μαγαζί στο ίδιο. Ναι. Μέχρι να έρθει η ώρα να υπογράψει το βίντεο, πώς άλλο να είναι. Η Δημοτική Συμβουλή πρώτη. Α. Είναι νεοφρόνος, είναι τοπικός. Α, είναι πρώτος στη χώρα. Φαντάζομαι ότι θα υπογράψει. Ναι, δεν θα πάει Πρώτος στη χώρα να φωνάξει με τέταρτο. Δεν θα αποστείλει. Διαφορετικά ρε φίλε, Δημοτική Συμβουλή πάνε πρώτα και τοπική μετά. Παρακαλώ τον κύριο Κορέ για να ορκιστεί με πολιτικό όρκο από τον κύριο Δήμαρχο. Κάτσε, μα έχει δουλειά ακόμα. Κάτσε. Μέσα πάει. Δηλώνω στην τιμή και στη συνείδησή μου ότι μέσα και έξω από το Δημοτικό Συμβούλιο, με τις θέσεις και τη δράση μου, θα διεκδικώ και θα υπερασπίζομαι τα δικαιώματα του λαού
Και την πατρίδα. Καλώς. Να συνεχίσουμε με κάποιους χαιρετισμούς, παρακαλώ. Χαιρετισμός από τον κύριο Ιωάννη Βρούτση, αναπληρωτή Υπουργό Παιδείας, Θρησκευμάτων και Αθλητισμού. Αγαπητέ Δήμαρχε Νάξου και Μικρών Κυκλάδων και φίλε Δημήτρη, θέλω από καρδιάς να ευχηθώ σε σένα, τους συνεργάτες σου και σε όλο το Δημοτικό Συμβούλιο καλή και παραγωγική θητεία στα νέα σας καθήκοντα. Είμαι βέβαιος ότι θα οδηγηθείς με σοβαρότητα, τόλμη και αποτελεσματικότητα στο δύσκολο και απαιτητικό έργο που όλοι μαζί καλείστε να επιτελέσετε. Ο πολύ νευραλγικός χώρος της τοπικής αυτοδιοίκησης έχει ανάγκη από ανθρώπους που μπορούν να μετασχηματίσουν τις τοπικές κοινωνίες, προχωρώντας μεταρρυθμίσεις ικανές να εξελίξουν ολόκληρο το κράτος. Έχοντας την πεποίθηση πως όλοι όσοι αγαπάμε τον τόπο μας θα συνεργαστούμε για το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα, θα ήθελα να ξέρεις ότι βρίσκομαι πάντα στο πλευρό σας, για τη ανάδειξη της Νάξου και των μικρών κυκλάδων, για την αναβάθμιση των κυκλάδων μας. Από τη Βουλευτή Κυκλάδων, κυρία Εκατερίνη Μονογιού. Αξιότιμε κύριε Δήμαρχε, οι κοινοβουλευτικές υποχρεώσεις μου, λόγω της ψήφισης του προϋπολογισμού στη Βουλή των Ελλήνων, αλλά και λόγω της κακοκαιρίας, δεν μου επιτρέπουν να παρευρεθώ στη σημερινή τελετή ορκομοσία σας. Θα ήθελα να ευχηθώ τόσο σε σένα, όσο και στα νέα μέλη του Δημοτικού Συμβουλίου, καλή επιτυχία και καλή δύναμη στη θητεία σας. Είμαι σίγουρη ότι θα εργαστείτε με πάθος και μεράκι και θα συμβάλλετε τα μέγιστα για τη συνολική αναβάθμιση της Νάξου, για τη βελτίωση του βιωτικού επίπεδου και της καθημερινότητας των αξιωτών και των μικρών κυκλάδων. Έχοντας στο νου μου την ενότητα του νησιού, βρίσκομαι στο πλευρό σας για να συμβάλλω από το ρόλο μου ως βουλευτής Κυκλάδων ως προς αυτή την κατεύθυνση, όπως έκανα πάντα. Ο βουλευτής Κυκλάδων, κύριος Φίλιππος Φόρτομας. Αξιότιμε κύριε Δήμαρχε, αξιότιμα μέλη του νέου Δημοτικού Συμβουλίου και των Κοινοτήτων, σας ευχαριστώ θερμά για την πρόσκλησή σας στην τελετή ορκομοσίας της νέας Δημοτικής Αρχής του Δήμου Νάξου και Μικρών Κυκλάδων, πλην όμως κοινοβουλευτικές μου υποχρεώσεις δεν μου επιτρέπουν να παρευρεθώ. Εύχομαι σε όλους μια επιτυχημένη και καλή θητεία. Σκοπός όλων είναι κοινός, η επίλυση των προβλημάτων και των ζητημάτων που απασχολούν τον τόπο. Σε αυτή σας την προσπάθεια, από τη θέση που κατέχω, θα είμαι αρρωγός σας, με γνώμονα πάντα το συμφέρον των κατοίκων της Νάξου, της Δονούσας, των Κουφονησίων, της Κινούσας και της Ηρακλιάς. Ο βουλευτής κύριος Μάρκος Καφούρος. Αγαπητέ Δήμαρχε, φίλε Δημήτρη, σας ευχαριστώ θερμά για την πρόσκλησή σας να παρευρεθώ την Κυριακή την 17η Δεκεμβρίου του 2023 στη δημόσια τελετή ορκομοσίας Δημάρχου Νάξου και Μικρών Κυκλάδων. Παρά τη μεγάλη μου επιθυμία να παραστώ σε μια τόσο σημαντική στιγμή για εσάς και το Δήμο, αδυνατό να παρευρεθώ αφού την τρέχουσα χρονική περίοδο διεξάγεται στην Ολομέλεια της Βουλής των Ελλήνων η συζήτηση για τον κρατικό προϋπολογισμό 2024 με αυτονόητα απαραίτητη τη φυσική μου παρουσία. Με την εκλογή σας επιτυγχάνεται η συνέχιση της επιτυχημένης πορείας σας στο Δήμο Νάξου και Μικρών Κυκλάδων και είμαι σίγουρος ότι έχετε την εμπειρία, αποφασιστικότητα και το σχέδιο που απαιτεί η επόμενη ημέρα των προβλημάτων αλλά και των ευκαιριών. Προσωπικά, ως κάτοικος των Κυκλάδων, αλλά και με τη βουλευτική μου ιδιότητα, θα είμαι αρρωγός σε κάθε προσπάθεια της Δημοτικής Αρχής για συνεργασία που σκοπό θα έχει τη μεγιστοποίηση της κοινωνικής ευημερίας των αξιωτών με το βλέμμα στο μέλλον, αφήνοντας ένα αποτύπωμα υφόρου ανάπτυξης και ένα σημαντικό κληροδότημα για τις γενιές που ακολουθούν. Και ευχετήριο μήνυμα του Περιφερειάρχη Νοτιού Αιγαίου Γεώργιου Χατζημάρκου. Αγαπητέ κύριε Δήμαρχε, επί τη ευκαιρία της τελετής ορκομοσίας του νέου Δημοτικού Συμβουλίου Νάξου και Μικρών Κυκλάδων, επιθυμώ να εκφράσω σε εσάς προσωπικά, όπως επίσης στους επικεφαλείς των Δημοτικών Παρατάξεων και στα εκλεγέντα μέλη του Δημοτικού και των Κοινοτικών Συμβουλίων, τις ευχές μου για μια δημιουργική και παραγωγική θητεία, επωφελία των νησιών μας, με ενότητα και σύνθεση που αποτελούν τον ακρογωνιαίο λίθο και για την πρόοδο του κάθε τόπου. Στην κοινή προσπάθεια, στον κοινό αγώνα, απέναντι στις προκλήσεις των καιρών, η Περιφέρεια Νοτιού Αιγαίου δηλώνει το σταθερό και δημιουργικό παρόν που αποτελεί και οδηγό της. Καλή δύναμη και καλή επιτυχία στο έργο σας. Να συνεχίσουμε με τους χαιρετισμούς και παρακαλώ τον νέο τον κύριο Ιωάννη Μαργαρίτη. Σεβασμιότατε, σεβαστοί πατέρες, αγαπητές φίλοι και φίλοι, αγαπητέ Δήμαρχε, φίλοι και φίλοι στην τοπική αυτοδιοίκηση,
σήμερα είναι μια πολύ μεγάλη ευκαιρία να είμαστε όλοι σε έναν χώρο, όλοι μαζί οι οποίοι έχουμε εκλεγεί για το καλό αυτού του τόπου, για το κοινό καλό, για να δούμε την άξο μας όσο καλύτερα μπορούμε και όσο πιο μπροστά μπορούμε. Η Περιφέρεια Νοτιού Αιγαίου, ο Περιφερειάρχης μας ο Γιώργος Χατζημάρκος, καθώς και η Περιφερειακή Ενότητα Νάξου και όλες μας οι υπηρεσίες οι οποίες είναι διασυνδεμένες, όπως και τα προηγούμενα χρόνια ήταν στο πλευρό του Δήμου, θα είναι και αυτά τα 5 χρόνια. Η Περιφέρεια και το Επαρχείο θα συνεχίζουν να στηρίζουν κάθε προσπάθεια του Δήμου για την αναβάθμιση και επέκταση των υποδομών, καθώς επίσης για τη βελτίωση της ποιότητας ζωής, λαμβάνοντας υπόψη τον σημαντικό πολυνησιακό χαρακτήρα τον οποίο έχει το νησί μας, έχει ο Δήμος μας, Δήμος Νάξου και Μικρών Κυκλάδων. Η ενίσχυση των υποδομών μπορεί να συμβάλλει σημαντικά στις προοπτικές τουριστικού τομέα, αλλά πάνω απ' όλα στη συγκράτηση του πληθυσμού στον τόπο μας. Η βιώσιμη ανάπτυξη της επιχειρηματικότητας, καθώς και τον εξυγχρονισμό του πρωτογενή τομέα. Θέλω να συγχαρώ όλους τους εκλεγέντες, να τους ευχηθώ καλή θητεία και να ξέρετε ότι η πόρτα του Επαρχείου θα είναι ανοιχτή για την επίλυση των προβλημάτων και για την καλυτέρευση της ζωής μας. Καλή θητεία! Συνεχίζουμε τους χαιρετισμούς με τον κύριο Ιωάννη Κορέ, τον επικεφαλής της Ελλάσσονος Μειοψηφίας, παρακαλώ. Κυρίες και κύριοι, συνάδελφοι, καλεσμένοι, συνδημότες μας, καλημέρα και από μένα. Η θητεία αυτού του Δημοτικού Συμβουλίου ξεκινάει, και θέλω να ξεκινήσω από αυτό, σε μια περίοδο όπου διεξάγονται 2 πόλεμοι στην περιοχή μας. Ο ένας στο έδαφος της Ουκρανίας μεταξύ ΙΠΑ-ΝΑΤΟ-Ρωσίας και ο άλλος στη Μέση Ανατολή, από την επιδρομή του Ισραήλ στο λαό της Παλαιστίνης, στην Παλαιστίνη που παλεύει για μια ελεύθερη πατρίδα. Και το αναφέρω αυτό γιατί δεν πρέπει να μας αφήνει αδιάφορους. Εμείς για μια ακόμα φορά και από αυτό το βήμα θα θέλαμε να εκφράσουμε την αλληλεγγύη μας στον αγωνιζόμενο Παλαιστινιακό λαό που βιώνει ακόμα μια γενοκτονία από το κράτος δολοφόνο του Ισραήλ με τις πλάτες της Ευρωπαϊκής Ένωσης ΙΠΑ-ΝΑΤΟ. Επίσης, αυτό το διάστημα έχουμε μια κλιμάκωση της αντιλαϊκής επίθεσης στο λαϊκό εισόδημα. Αυτό δηλώνουν και το φορολογικό νομοσχέδιο που πέρασε πρόσφατα για τους αυτοαπασχολούμενους που τους τσακίζει. Αυτό δηλώνει και η ακρίβεια που τσακίζει κόκαλα, γιατί τώρα πεινάνε όχι μόνο όσοι είναι άνεργοι, αλλά και αυτοί που εργάζονται. Αυτό δηλώνει και η ενεργειακή φτώχεια που ζούμε, με το χαράτσωμα με χρωματιστό τιμολόγιο που επιβάλλει η κυβέρνηση. Και επίσης η ανύπαρκτη πολιτική προστασία να προστατεύσει τις ζωές των κατοίκων και τις περιουσίες τους. Σε αυτή την αντιλαϊκή πολιτική δεν είναι αμέτωχοι και οι Δήμοι και οι περιφέρειες, γιατί εδώ εξειδικεύεται και εφαρμόζεται αυτή η πολιτική και αποτυπώνεται και στον κρατικό προϋπολογισμό που ψηφίζεται σήμερα. Δηλαδή, η μείωση της κρατικής χρηματοδότησης προς τους Δήμους, η ενίσχυση της ανταποδοτικότητας, η απαγόρευση προσλήψεων, η πρόσληψη προσωπικού μόνο ανταποδοτικού χαρακτήρα, η μεταφορά ευθυνών στους Δήμους που πρέπει να είναι στο κράτος, που έχουν να κάνουν με την υγεία, έχουν να κάνουν με την παιδεία, έχουν να κάνουν με τον πολιτισμό, τον αθλητισμό, την πολιτική προστασία, τη Σμύριδα που τώρα στο τελευταία πέρασε και αυτή στο Δήμο, χωρίς την ανάλογη χρηματοδότηση. Και τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει ότι επιβαρύνονται όλα, πληρώνουμε δηλαδή ξανά και ξανά, ενώ έχουμε πληρώσει στο κεντρικό κράτος τη φορολογία, πληρώνουμε και στους Δήμους. Όλα δηλαδή φορτώνονται στις πλάτες των δημοτών. Εμείς και ως Λαϊκή Συσπήρωση και ως ΚΚΕ πραγματικά θα αποτελούμε και θα αποτελέσουμε και αποτελούσαμε βέβαια τη μόνη λαϊκή αντιπολίτευση προς αυτή την αντιλαϊκή πολιτική που επιβάλλεται στο λαό μας και θα συνεχίσουμε αυτό να κάνουμε και εκεί καλούμε σε συμπόρευση και τους κατοίκους και μέσα και έξω από το Δημοτικό Συμβούλιο να αγωνιζόμαστε, να διεκδικούμε ώστε πραγματικά να ικανοποιηθούν οι σύγχρονες ανάγκες των κατοίκων μας. Ευχαριστώ πολύ, καλή θητεία, καλή δύναμη σε όλους.
Ο επικεφαλής της μείζωνος μειοψηφίας, ο κύριος Χατζιανδρέου, παρακαλώ. Σεβασμιότατε, κύριε Δήμαρχε, κύριε Έπαρχε, κύριοι συνάδελφοι του Δημοτικού Συμβουλίου και κύριοι συνάδελφοι των κοινοτικών τοπικών συμβουλίων. Σήμερα πράγματι είναι μια μέρα δημοκρατίας και μια μέρα χαράς. Και ο καθένας από αυτό το βήμα έχει να απευθύνει κάποια μηνύματα που σηματοδοτούν την πορεία που πρέπει να χαράξουμε για τα επόμενα βήματα του Δήμου Νάξου και Μικρών Κυκλάδων, έτσι ώστε την επόμενη περίοδο αυτά εδώ τα πανέμορφα νησιά του Κυκλαδίτικου συμπλέγματος να είναι σε καλύτερη κατάσταση και να τα παραδώσουμε στις νέες γενιές όπως τους αξίζει. Ξεκινώντας αυτό το μικρό χαιρετισμό μου, πρώτα και κύρια θα ήθελα από τα βάθη της καρδιάς μου να ευχαριστήσω τους χιλιάδες ανθρώπους της Νάξου, άντρες και γυναίκες και των Μικρών Κυκλάδων, που μας τίμησαν με την ψήφο τους και μας έδειξαν τρομερή εμπιστοσύνη και μας έφεραν σε αυτό το πολύ υψηλό ποσοστό που πήραμε στις δημοτικές εκλογές. Ένα μεγάλο ευχαριστώ και πάλι σε όλους αυτούς τους συμπατριώτες μας. Ένα δεύτερο που θέλω να πω είναι το εξής. Έχουμε ένα βαρύ και σημαντικό ρόλο να διαδραματίσουμε σαν αξιωματική αντιπολίτευση. Θα πρέπει να γίνει κατανοητό, όπως είχε γίνει και την προηγούμενη περίοδο, ότι εμείς έχουμε μια διάθεση επικοδομητικής, σοβαρής, υπεύθυνης αντιπολίτευσης. Όμως, τονίζουμε ένα πράγμα για να γίνει από την αρχή γνωστό σε όλους. Θα είμαστε και πάρα πολύ αυστηροί μαζί σας σε θέματα που θα ξεφεύγουν από την πορεία εκείνη που νομίζουμε ότι πρέπει να χαράξει η διοίκηση του Δήμου. Κύριε Δήμαρχε, εγώ θέλω προσωπικά να σας ευχηθώ καλή επιτυχία, γιατί θα επιτελέσετε ένα σημαντικό έργο ως μονάδα, ως Δήμαρχος και εμείς ως Δημοτικό Συμβούλιο. Ελπίζω και εύχομαι ότι αυτή η περίοδος θα είναι όχι μόνο μια περίοδος σημαντικής μεταξύ μας συνεργασίας για τα θέματα που αφορούν την Νάξο και τις Μικρές Κυκλάδες, αλλά και θα είναι απειλαγμένη από κάθε τι το οποίο θα στοχεύει στην καταπάτηση οποιονδήποτε δικαιωμάτων της μειοψηφίας, είτε είναι ελάζωνα είτε είναι μείζωνα αντιπολίτευση, και ίση συμμετοχή σε όλα τα χωριά. Με ενδιαφέρει πάρα πολύ, κύριε Δήμαρχε, όλα τα χωριά της Νάξου, είτε είναι πρόεδροι δικοί μας, έχουμε 10 προέδρους εμείς κοινοτήτων και αντιπροέδρους, είτε μας ψηφίσανε, είτε είναι πρόεδροι δικών σας υποψηφίων, να έχουν την ίδια ισότιμη μεταχείριση. Εγώ, σε ό,τι με αφορά, να ξέρετε ένα πράγμα, το έχω εφαρμόσει στην πολιτική μου ζωή. Δεν με ενδιαφέρει ποιος μας ψήφισε και ποιος δεν μας ψήφισε την επόμενη των εκλογών. Όλα τα χωριά και όλα τα νησιά της Νάξου έχουν τα ίδια δικαιώματα στήριξης από τη Δημοτική Αρχή και πρέπει να είμαστε δίπλα σε όλους τους κατοίκους και των μικρών και των μεγάλων χωριών και όλων των νησιών. Με αυτές τις λίγες λοιπόν σκέψεις σας καλωσορίζω τους καινούριους συμβούλους και να ευχαριστήσω και για τη συμμετοχή τους εκείνους που απέρχονται σήμερα για την μέχρι τώρα προσφορά τους, είτε ήταν δημοτικοί σύμβουλοι είτε ήταν κοινοτικοί σύμβουλοι, βάλανε ένα σημαντικό λιθαράκι στην πρόοδο των νησιών μας.
Με αυτές λοιπόν τις σκέψεις, αγαπητοί συνάδελφοι και αγαπητές κυρίες και κύριοι, εύχομαι σε όλους καλή επιτυχία, καλή σταδιοδρομία στη νέα περίοδο. Σας ευχαριστώ πολύ. Ο επανεκλεγής δήμαρχος, κύριος Δημήτρης Λιανός. Σεβασμιότατε, κύριε Έπαρχε, αγαπητοί συνάδελφοι, κυρίες και κύριοι, σας ευχαριστώ όλους που ήρθατε σήμερα εδώ από τη Δονούσα, την Ηρακλιά, τη Σχοινούσα, το Κουφονήσι και την Άξο για να παραστείτε στην ορκομοσία της νέας Δημοτικής Αρχής. 474 συμπολίτες μας προσφέρθηκαν να υπηρετήσουν τον τόπο μας και συμμετείχαν στα ψηφοδέλτια των 3 παρατάξεων στις δημοτικές εκλογές του Οκτωβρίου. Οι συμπολίτες μας επέλεξαν εμάς, τους 96, που ορκιστήκαμε σήμερα να αγωνιστούμε για την πρόοδο των νησιών μας. Να πορευτούμε με ενότητα, ως μία ομάδα, ως ένας Δήμος, ως μία αληθινή κοινωνία που έχει όνειρα και αγωνίες. Το 2019 ορκίστηκα ενώπιον σας να υπηρετώ με συνέπεια τον τόπο μου και τους ανθρώπους του. Τήρησα τον όρκο μου, κάνοντας το καθήκον μου με εργατικότητα και εντιμότητα. Οι δυσκολίες που αντιμετωπίσαμε ως Δημοτική Αρχή την περίοδο 2019-2023 ήταν πολλές. Ωστόσο, με σταθερά βήματα, με στοχευμένες κινήσεις και πολλή δουλειά, καταφέραμε να ανταπεξέλθουμε παρκώς στις προκλήσεις και τις ανάγκες του πολυνησιακού μας Δήμου και μάλιστα εν μέσω κρίσεων. Σε αυτή την πορεία ευχαριστώ θερμά τις δημοτικές παρατάξεις που πλαισίωσαν το απερχόμενο Δημοτικό Συμβούλιο για την επικοδομητική συνεργασία, παρά τις αντιθέσεις και τις πολιτικές διαφορές που είχαμε. Επίσης, ευχαριστώ θερμά όλους τους συνεργάτες μου για την προσπάθεια που κατέβαλαν την τετραετία που πέρασε, καθώς και όλους τους εργαζομένους του Δήμου Νάξου και μικρών κυκλάδων. Η δική σας ψήφος εμπιστοσύνη για δεύτερη θητεία αποτελεί για μένα τίτλο τιμής, αλλά και μεγάλη ευθύνη. Σήμερα ορκίζομαι για δεύτερη φορά να συνεχίσω να προσφέρω στον τόπο μου και στους ανθρώπους του. Η προσφορά στα κοινά είναι στάση ζωής. Αυτή τη στάση έχουμε όλοι χρέος να την υιοθετήσουμε με καθημερινή δουλειά, με συνέπεια και κυρίως με ανιδιοτέλεια. Και πάνω απ' όλα με γνώμονα το συμφέρον των πολλών. Καλώ όλη τη Δημοτική Αρχή, την πλειοψηφία αλλά και την μειοψηφία, να αφουγκραζόμαστε καθημερινά τα προβλήματα της κοινωνίας και να είμαστε κοντά στους πολίτες. Σας καλώ να διοικήσουμε με διαφάνεια, εντιμότητα και ακεραιότητα. Εξακολουθώ να πιστεύω ότι μπορούμε μαζί, ο κάθε ένας από τη θέση του, να φτιάξουμε έναν τόπο που αξίζει να ζεις, να δημιουργείς, να ονειρεύεσαι. Έναν τόπο που θα γεμίζει χαρά και περηφάνεια εμάς και τα παιδιά μας. Κλείνοντας, θέλω να ευχαριστήσω πολύ την οικογένειά μου που με στηρίζει όλα αυτά τα χρόνια. Εύχομαι σε όλους καλή και παραγωγική θητεία. Ευχαριστώ πολύ. Υπογράφεται τώρα το πρωτόκολλο που ακολουθεί την ορκομοσία. Ξεκινάμε με τον κύριο Δήμαρχο, Δημήτριος Λιανός.
Αρχίζουμε με τους Δημοτικούς Συμβούλους για την υπογραφή. Ο κύριος Πράσινος Δημήτριος. Αντιδημοτική ενότητα, ναι. Δεν μου την έχουν γράψει εδώ. Λοιπόν, δεν είναι... Γαβαλάς Ιωάννης του Ευαγγέλου. Ηρακλιά. Κοβέος Αντώνιος του Κωνσταντίνου, του Φωνήσια. Νομικός Νικόλαος του Χρήστου. Σχοινούσα. Σιδερής Νικόλαος του Ιωάννη. Μαυρομάτης Φώτιος του Ιωάννη. Παντελιάς Ευάγγελος του Βασιλείου. Κατσαράς Ευάγγελος του Νικηφόρου. Νικόλαος Βαθρακοκύλης του Μάρκου.
Σέργης Νικόλαος του Αντωνίου. Μαυρογιαννόπουλος Στυλιανός του Σταματίου. Βιτζιλέος Ιωάννης του Βασιλείου. Πολυκρέτης Νικόλαος του Σταύρου. Βασιλάκης Ιωάννης του Βασιλείου. Φλεριανός Βασίλειος του Νικοδήμου. Χατζιανδρέου Λεωνάρδος του Νικολάου. Μανδυλαράς Γεώργιος του Εμμανουήλ. Μουστάκη Εκατερίνη του Στυλιανού. Πιταράς Αντώνιος του Ευσταθείου. Πολυκρέτης Εμμανουήλ του Ευσταθείου.
Κορακίτης Δημήτριος του Βασιλείου. Γρυλάκης Αθανάσιος του Εμμανουήλ. Μαράκης Ιωάννης του Νικολάου. Κορές Ιωάννης του Δημητρίου. Δημοτική Συμβουλή Κοινότητας Αγίου Αρσενίου. Κάβουρας Γεώργιος του Στυλιανού. Βελώνης Νεκτάριος του Ιωάννη. Λαγογιάννης Ιωάννης του Στυλιανού. Η Σύμβουλη για τη Δημοτική Κοινότητα Απεράθου. Νανούρης Νικόλαος του Γεωργίου. Μπαρδάνη Γαλήνη του Ιωάννη. Αυγερινός Εμμανουήλ του Γεωργίου. Η Σύμβουλη της Δημοτικής Κοινότητας Βίβλου. Ρεφενές Απόστολος του Ευσταθείου.
Ζεύλης Νικόλαος του Κυριάκου. Σκάρκος Σπυρίδων του Ιωάννη. Η Σύμβουλη της Δημοτικής Κοινότητας Γαλανάδου, Σάββας Τηλιανός του Ευαγγέλου. Καπινιάρης Τηλιανός του Ιωάννη. Μετά είναι η Δημοτική Σύμβουλη Κοινότητας Εγκαρών. Δημοτική Σύμβουλη Κοινότητας Εγκαρών. Στεργίου Νικολέτα του Αλεξάνδρου. Μάρθα, έχει άλλη μία στο Γαλανάδο. Δεν το έχουν γράψει. Συγγνώμη, ναι. Λέει Κώστη εδώ. Α, όχι. Σοφία. Συγγνώμη, Δημοτική Σύμβουλη Κοινότητας Γαλήνης, Στεργίου Νικολέτα του Αλεξάνδρου. Γεωργιλάκης Ιωάννης του Νικολάου. Μιχελοπούλου Φλωρεντία του Ανδρέα. Σύμβουλη Δημοτικής Κοινότητας Γλινάδου, Σέργης Ιωάννης του Νικολάου. Σέργης Γεώργιος του Ιακώβου. Μαϊτού Κυριακή του Στυλιανού. Η κυρία Μαϊτού δεν είναι? Σύμβουλη Δημοτικής Κοινότητας Δαμαριώνα, Βάβουλα Αγγελική του Στυλιανού.
Φράγκος Γεώργιος του Αντωνίου. Καλαϊτζής Μιχαήλ του Ιουλιανού. Σύμβουλη Δημοτικής Κοινότητας Δονούσας. Πράσινος Παναγιώτης του Ιωάννη. Σιγάλας Χρήστος του Νικολάου. Δημοτική Σύμβουλη Κοινότητας Εγκαρών, Λιανός Παράσχος του Κωνσταντίνου. Δεγαΐτα Μαρία του Δημητρίου. Αρσένης Πυρίδων του Στυλιανού. Η Σύμβουλη για τη Δημοτική Κοινότητα Κινιδάρου, Κλουβάτος Αντώνιος του Γεωργίου. Κλουβάτος Κωνσταντίνος του Ιακώβου. Τσακονιάτη Ευαγγελία του Μιχαήλ. Η Σύμβουλη Δημοτικής Κοινότητας Κορονίδας, Χωριανόπουλος Αντώνιος του Γεωργίου. Ανδρής Σταμάτιος του Εμμανουήλ. Κορές Ιωάννης του Νικολάου. Η Σύμβουλη Δημοτικής Κοινότητας Κορώνου, παρακαλώ. Χουζούρης Νικόλαος του Στεφάνου. Κοντοπούλου Μαρίνα του Κωνσταντίνου. Κουφόπουλος Σοφοκλής του Νικολάου.
Σύμβουλη Δημοτικής Κοινότητας Κουφονησίου, Πρασίνου Εκατερίνη του Μιχαήλ. Σιμιγδαλάς Ιωάννης του Νικήτα. Δεκρής Γεώργιος του Χρήστου. Σύμβουλη Δημοτικής Κοινότητας Μελάνων, Βασιλάκης Ευάγγελος του Γαβριήλ. Βερίκοκος Ευάγγελος του Αντωνίου. Ξενάκης Γεώργιος του Βασιλείου. Για τη Μονή, Δημοτική Σύμβουλη, Μαγκανάρης Νικόλαος του Μιχαήλ. Χαμηλοθόρη Πινελόπη του Σταματίου. Χερουβίμ Μιχαήλ του Αντωνίου. Δημοτική Σύμβουλη Κοινότητας Νάξου, Φουτάκουγλου Ευστράτιος του Ευαγγέλου. Περάκη Γεωργία του Βασιλείου. Μαυρογιάννης Ευθύμιος του Δημητρίου. Γιαννάκης Γεώργιος του Αποστόλου. Σπυριδάκης Ιωάννης του Γεωργίου. Συνεχίζουμε με τους Δημοτικούς Συμβούλους από την Κοινότητα Ποταμιάς. Ναυπλιώτης Παντελεήμων του Ιακώβου. Ναυπλιώτης Ιωάννης του Μιχαήλ.
Δρύλης Νικόλαος του Ιωάννη. Σύμβουλοι Δημοτικής Κοινότητας Αγκρίου, Σκορδιαλός Τηλιανός του Φραγκούλη. Κουμερτάς Γεώργιος του Εμμανουήλ. Μανιός Μιχαήλ του Βασιλείου. Συνεχίζουμε με τους συμβούλους της Δημοτικής Κοινότητας Χινούσης. Νομικού Ακαθήτου Ιωάννη. Χρυσός Ιωάννης του Κωνσταντίνου. Σίμος Εμμανουήλ του Νικολάου. Σύμβουλοι Δημοτικής Κοινότητας Φιλωτίου, Κρασάς Βασίλειος του Ηλία. Βασιλάκης Ανάργυρος του Γεωργίου. Βασιλάκης Νικόλαος του Γεωργίου. Σύμβουλοι Δημοτικής Κοινότητας Χαλκίου, Μάκαρη Ευδοξία του Στυλιανού. Βλασερός Νικόλαος του Ιωάννη. Παραράς Εμμανουήλ του Γεωργίου. Ο Πρόεδρος Δημοτικής Κοινότητας Δανακού, Χάλκου Μαρία του Μιχαήλ.
Πρόεδρος Δημοτικής Κοινότητας Ηρακλιάς, Γαβαλάς Δημήτριος του Θεοφάνη. Πρόεδρος Δημοτικής Κοινότητας Κεραμωτής, Φακίνος Εμμανουήλ του Ιωάννη. Πρόεδρος Δημοτικής Κοινότητας Μέσης, Κουτσοκέρης Νικήτας του Μιχαήλ. Πρόεδρος Δημοτικής Κοινότητας Μέσης, Κουτσοκέρης Νικήτας του Μιχαήλ. Πρόεδρος Δημοτικής Κοινότητας Σκαδού, Πάσουλας Μιχαήλ του Νικηφόρου. Οι δημοτικοί σύμβουλοι να έρθουν, να βγάλουμε μία φωτογραφία αναμνηστική για να κλείσουμε, να ευχηθούμε καλή και παραγωγική θητεία. Και με τους προέδρους θα βγάλουμε μετά μία ξεχωριστή για να φαίνεστε. Καλή παραγωγική θητεία σε όλους, καλές γιορτές με υγεία. Χάρηκα πολύ. Να είστε καλά. Πρώτα οι δημοτικοί σύμβουλοι, να βγάλουμε μία ωραία φωτογραφία. Όλοι οι δημοτικοί σύμβουλοι. Όλοι. Και οι 25. Και με τους προέδρους μια φωτογραφία, οι πρόεδροι παρακαλώ. Τι κάνει?
Λίγο κάτω το μισό. Καλή βιδία. Για να δούμε. Ποιος άλλος. Η Πινελόπη και η... Πού είπες από την Κινίδαρο. Δεν την είδα. Από εκεί πήγε.